vek na ovije prostori njame nikva vrske so Aleksandrovata civilizacija. Αυτά έλεγε ο Γλυγκό. Ο Ντένκο Μάλευσκι ήταν ο πρώτος υπουργός εξωτερικών μετά την αναγνώριση της ανεξαρτησίας της χώρας του. Ήταν εκείνος που βρέθηκε απέναντι στον Αντώνη Σαμαρά στις διαμάχες της εποχής. Ήταν μια τραγωδία, μας λέει σήμερα, που οι πιο μετριοπαθείς πολιτικές δυνάμεις δεν κατάφεραν να φτάσουν τότε σε ένα συμβιβασμό. Όσο για τον Αλέξανδρο και τη θέση του στην ιστορία της χώρας, ο Μάλευσκι αναγνωρίζει ότι αυτό είναι προϊόν πολιτικής σκοπιμότητας μάλλον παρά ιστορικής παράδοσης. Η ιδέα πως ο Μέγας Αλέξανδρος μας ανήκει ήταν στα μυαλά μερικών περιθωριακών ομάδων μόνον. Ήταν ασήμαντη στα πρώτα χρόνια της ανεξαρτησίας μας. Όμως το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι τα παλιά βαλκανικά έθνη έχουν μάθει να νομιμοποιούνται μέσω της ιστορίας. Στα Βαλκάνια, για να σε αναγνωρίσουν σαν κράτος, πρέπει να έχεις ιστορία 2.000-3.000 χρόνων. Αφού λοιπόν μας υποχρεώσατε να εφεύρουμε μια ιστορία, την εφήβραμε. Για τον Μάλευσκι, η χώρα του εξωθήθηκε από την άρνηση συμβιβασμού της Ελλάδας σε μια παράλογη κούρσα στην ιστορία, για να θεμελιώσει παράλογα δικαιώματα σε αυτήν. Η πίεση που δεχθήκαμε από τον ελληνικό πολιτικό κόσμο είχε ως αποτέλεσμα να ιτηθούμε εμείς οι μετριοπαθείς και τη θέση μας να πάρουν τα ριζοσπαστικά εθνικιστικά στοιχεία. Αφού δεν μας επιτρέψατε να υπάρξουμε με αξιοπρέπεια ως κράτος δίπλα σας και δεν μας δώσατε το χρόνο να λύσουμε σιγά σιγά τα προβλήματά μας, τις ιστορικές μας διαφορές, μας υποχρεώσατε να αρχίσουμε να σκάβουμε κι εμείς την ιστορία όσο βαθιά σκάβετε κι εσείς. Εσείς μας οδηγήσατε στην αγκαλιά των ακραίων εθνικιστών, που τώρα λένε πως είμαστε απευθείας απόγονοι του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Η αντίδρασή σας ήταν μια αυτοεκπληρούμενη προφητεία, σαν να θέλατε να συμβεί αυτό που συνέβη.